Ο χώρος διαχειρίζεται από μια συλλογικότητα. Έχουμε δημιουργήσει μια κολεκτίβα με το που μπήκαμε εδώ μέσα. Έχουμε κάπως μια σταθερή συνέλευση, η οποία πολλές φορές θα συζητήσουμε και πράγματα τα οποία είναι λίγο πιο πολιτικά ή λίγο πιο ταυτοτικά όσον αφορά το χώρο. Ένα βασικό μας μέλημα εξ αρχής ήταν ο χώρος να είναι συμπεριληπτικός όσον αφορά τους προσερχόμενους εδώ. Αυτός ο στόχος του project εξ αρχής ήταν η στήριξη της underground και εναλλακτικής σκηνής της πόλης. Θέλαμε να δημιουργήσουμε μία συνθήκη η οποία να είναι για το Crow τέτοια που να συγκεντρώνει γύρω του όσο το δυνατόν περισσότερα άτομα ενεργά στην πολιτιστική σκηνή της πόλης. Οπότε ο χώρος ο οποίος συγκεντρώνονται τα περισσότερα άτομα τα οποία με έναν τρόπο ασχολούνται με τον πολιτισμό είναι το κέντρο της πόλης. Η ταυτότητα του χώρου. Τι εννοείς? Είναι μια λέσχη. Ένας σύλλογος που ιδρύθηκε το 2012 και βρισκόμαστε και παίζουμε μουσική και πίνουμε ποτάρες. Και βάση δώσαμε βασικά σε αυτό το πράγμα που υπάρχει εκεί, το που είναι το stage. That's it. Επιλέξαμε να κάνουμε αυτό το πράγμα για να ακριβώς να έχουμε ένα χώρο, να μπορούμε να παίζουμε μουσική όπως θέλουμε, χωρίς να μας πιέζει στάτους κάποιου καταστήματος μουσικής σκηνής, πρέπει να παίξεις έτσι, να είσαι στημένος κάπως αλλιώς, δεν ξέρω τι. Ακριβώς να μας δώσει την ελευθερία να εκφραστούμε όπως θέλουμε, χωρίς άγχος γενικότερα. Αυτό. Κάπου εκεί ήρθε και η στιγμή που γνωρίσαμε το σύλλογο εδώ πέρα, που για μένα προσωπικά έδωσε τρελή ελευθερία στη μουσική έκφραση, αυτός ο χώρος. Πολλές φορές που δεν μπορούσα να αντέξω να υπάρχω πουθενά αλλού, έβρισκα καταφύγιο εδώ πέρα. Αυτά τα πράγματα που βλέπετε πάνω στο stage μπορεί να τα χρησιμοποιήσει κόσμος που έχει τη διάθεση να τζαμάρει, να παίξει μουσική με άλλους. I let you live in my penthouse. You said it was just a shack. Τέλος πάντων, εγώ στη Θεσσαλονίκη δεν το είχα ξαναδεί αυτό. Φαντάζομαι ίσως είναι και το ιδίωμα αυτό που το ροκ, ξέρω εγώ, που έρχεται μέσα από το σύλλογο. Αλλά εδώ έχει άλλα ζητήματα το ιδίωμα. Τον ηλεκτρισμό, την ένταση και πολλές φορές και την ώρα της ημέρας, το βράδυ. Την περιοχή την επιλέξαμε επειδή τότε τουλάχιστον δεν υπήρχαν κάτοικοι εκτός από έναν ζωγράφο, οπότε ξέραμε ότι δεν θα ενοχλούμε κανέναν, μπορούμε να παίζουμε τις μουσικές μας ό,τι ώρα θέλουμε και όπως θέλουμε. Σε αυτή την περιοχή όταν ψάχναμε
υπήρχαν σχετικά φθηνά, παλιά υπόγεια, τα οποία ας πούμε βολεύανε στο να κάνουμε έναν χώρο σαν το Crow και να μην ενοχλούμε τόσο πολύ σε μια περιοχή η οποία ας πούμε θα ήταν κατοικημένη. Στούντιο εδώ, αυτό που γνωρίζω, ξέρω ότι άρχισαν να δημιουργούνται τη δεκαετία του 80, χωρίς να ξέρω λεπτομέρειες. Απλά γνωρίζω από αυτά που μου έχουν πει άλλοι ότι ξεκινήσαν να γίνονται προβάδικα. Τα τζαγκαράδικα κλείνανε, όλες οι βιντεοεχνίες που υπήρχαν σε όλα αυτά τα κτίρια σιγά σιγά κλείνανε, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Και αυτά κάποιοι ξεκίνησαν και κάναν δειλά κάποια στούντιο και σιγά σιγά γέμισε στούντιο όλα αυτά τα κτίρια. Αυτό γνωρίζω μέχρι εκεί. Υπήρχαν πολλά ενεργά να πούμε, σίγουρα υπήρχαν 25-30 group. Μπορεί και σε άλλα είδη μετά, ναι. Και metal άμα βάλεις. Ναι. 25-30 group υπήρχαν ενεργά. Εκείνη την περίοδο ήταν και τα στούντιο σαν χώρος μαζέματος. Δηλαδή μπορεί να μην βγαίναμε στα μπαρ και να πηγαίναμε εκεί και να παίζαμε μουσική και να πίναμε μπύρες. Και μέσα από αυτή τη διαδικασία βγήκανε πολλές μπάντες. Δεν υπήρχε και κυνηγητό με αστυνομία, δηλαδή μετά τις 7-8 η ώρα μπορούσε να παίξει μέχρι τις 3 το πρωί, ας πούμε, όσο άντεχε και ήθελε ο καθένας. Αυτός ο δρόμος ήταν ένας σκοτεινός δρόμος που υπήρχαμε εμείς και άλλοι κάνα δυο, το 66 δίπλα και η λέσχη της Χάρλεϊ. Είναι και τα τρία λέσχες αυτά. Ήταν ένας δρόμος που είχε λέσχες μόνο και τίποτα άλλο. Μαύρο σκοτάδι. Αυτή τη στιγμή έχουν έρθει φώτα, έχουν έρθει δωμάτια, ξενοδοχεία, πιτσαρίες, μπεργκεράδικα. Αλλάζει η περιοχή τελείως, παντελώς. Σίγουρα με το να πηγαίνει τόσος κόσμος, ο οποίος είναι καλλιτεχνικός, ας το πούμε, κόσμος και ενδιαφέρεται για τη μουσική, βλέπει και τις περιοχές εκεί πέρα. Φαντάζομαι μέσα από αυτή τη διαδικασία και πολλές ιδέες για να ανοίξουν αργότερα και διάφοροι χώροι, μαγαζιά, καθώς ήταν και φθηνά τα ενοίκια, γιατί ήταν κενό. Το βράδυ κυκλοφορούσαν πέρα από μυστήριοι άνθρωποι και περίεργοι, κυκλοφορούσαν και όλοι εμείς, ας πούμε, που παίζαμε με τις μπάντες. Δεν ξέρω. Μήπως το χαλάσαμε εμείς στην πορεία που ανοίξαν διάφορα μαγαζιά και τέτοια και μετά φέρανε και... Φταίς, Μίτσο. Ναι.
βασικά θα χαλούσε έτσι κι αλλιώς. Όπου είναι φτηνά τα πράγματα, σκάνε τα κοράκια που έχουν τα φράγκα, τα αγοράζουν και φτιάχνουν τη δική τους κατάσταση. Σίγουρα υπάρχουν αλλαγές στην περιοχή. Να σκεφτούμε μόνο στο στενό μας, στην Ορφανίδου, το οποίο είναι ένα πολύ μικρό στενό. Έχει 10 αριθμούς. Όταν μπήκαμε το Μάρτιο του 2023 υπήρχαν 9 δωμάτια βραχυχρόνιας μίσθωσης και αυτή τη στιγμή πρέπει να υπάρχουν πάνω από 75. Αυτή η πολυκατοικία, άμα δεις, είναι ότι σε αυτή την πολυκατοικία φαίνεται και η τάση με το Airbnb, ότι σώνει και καλά, παντού πρέπει να γίνουν, μπορούν παντού να γίνουν Airbnb. Η πολυκατοικία, άμα δεις στη μέση, εκεί που είναι ουσιαστικά δύο, έχει ρογμές τρελές που έχει μέσα και σκουριασμένα σίδερα, τα εσωτερικά σίδερα. Δηλαδή έχει στατικά προβλήματα, κανονικά. Και γι' αυτό ήταν όλα τζάμπα, ερχόμασταν, βρίσκαμε τους χώρους και παίζαμε. Είτε ήταν μπάντες για να νοικιάσουν ένα στούντιο, είτε ήταν κολεκτίβες που θέλαν να κάνουν ένα χώρο για να εκφράζονται πολιτιστικά κτλ. Όλοι αυτοί επιλέγανε αυτές τις περιοχές και όλοι αντιμετωπίζουν ακριβώς το ίδιο πρόβλημα. Δέχονται συνεχώς πιέσεις ούτως ώστε να φύγουν, είτε για να γίνουν τα δικά τους τα ενοικιασμένα ακίνητα Airbnb, είτε επειδή έχουν ανοίξει γύρω τους Airbnb και άρα... Εδώ πέρα, τώρα που ήμασταν στον πέμπτο, δεχόμασταν πιέσεις 11 η ώρα, καμιά φορά και πριν τις 11 να σταματήσουμε. Γιατί έχει σπίτια από πάνω. Ερχόντουσαν κιόλας, τυπούσαν, ξέρω εγώ, μας λέγανε σταματήστε. Εδώ στο δεύτερο όμως ήμασταν σε ένα άλλο χώρο που μας είχαν βγάλει για αυτό το λόγο, γιατί το έδινε Airbnb. Ήδη φάγαμε μία μεταβολή ενοικίου, η οποία ήταν αρκετά γενναία, θα έλεγα, γιατί ουσιαστικά ναι, όταν από 2 πάει 3, ναι, πόσο της εκατό είναι, 50% πάνω είναι ξαφνικά μια μεγάλη αλλαγή. Οι τιμές των ενοικίων στην περιοχή, στην ευρύτερη περιοχή του Δυτικού Κέντρου, είναι απίστευτο το πόσο έχουν ανέβει τα τελευταία 2 χρόνια. Μιλάμε για αυξήσεις πάνω από 200 και 300% στα ενοίκια και στις τιμές πώλησης των ακινήτων και για ακίνητα τα οποία δεν είναι προς χρήση χωρίς να ρίξεις λεφτά. Και στο στούντιο που είμαι τώρα υπάρχει πολύ ξεκάθαρο πρόβλημα. Και ήδη έχω δει ένα στούντιο φίλων να κλείνει λόγω της εισβολής των Airbnb, ας πούμε. Ναι, και εκεί πέρα έφαγα μια καλή σφαλιάρα για το πώς λειτουργούν τα πράγματα. Έφυγα λίγο από το ροζ συννεφάκι μου. Ναι, και άρχισα να σκέφτομαι διαφορετικά. Ήταν καλό. Καλό μήνυμα αφύπνισης, ας πούμε, που ξύπνα. Δες τι σημαίνει πραγματικά. Rain it falls and washes my dishes. The rain, it's falling by my side. And turtles, they crawl on the floor in my kitchen. Why don't you come on in, come inside? Well, we could read the room on the back of this silver spoon and the mask of the man over there. It kind of looks like a highway, it looks like a mirror. It kind of looks like the face you forgot on the stairs, like desire. Desire suspicious on the highway of Eros, looking at you and your blue lights, reading infinite regress on the highway of Eros. 16 miles left.
clocks have stopped. The arrow has frozen. Δεν ξέρω αν είναι ρομαντικό αυτό το πράγμα ή όχι. Αλλά θα ήθελα να μην κλείσουν ποτέ τα προβάδικα. Να βρούμε άλλους χώρους, να βρούμε τρόπους να διεκδικήσουμε αυτούς που ήδη έχουμε, δεν ξέρω. Αγγλία από τα πιο σημαντικά, ένας μόνιμος χώρος. Να έχεις ένα προβάδικο, να λες μια κουβέντα, να παίζεις, να έχεις τα δικά σου μηχανήματα μέσα. Γιατί θέλει, ας πούμε, και μπορεί να πάρει και μια πενταετία να το φέρεις εκεί που θες. Είτε πώς θα είναι ο χώρος διαμορφωμένος, είτε ηχητικά. Δηλαδή σε ένα χρόνο δεν μπορεί να κάνεις δουλειά. Κάπως θέλει τριβή. Και μετά είναι και το κομμάτι το καλλιτεχνικό που λες ότι είναι μόνο το μάζεμα και η κουβέντα, όλα σχετίζονται γύρω από τη μουσική, οι μουσικές που θα ακούσουμε, οι 2-3 μπύρες που θα πιούμε, όλα αυτά είναι μέσα στην καλλιτεχνική διαδικασία. Κοίτα, μουσική γίνεται. Τώρα κατά πόσο αυτό μπορεί να βρει χώρο έτσι ώστε να αναπτυχθεί και να επικοινωνηθεί, ακόμα υπάρχουν χώροι που μπορούν να το στηρίξουν αυτό. Σίγουρα λιγότεροι από ό,τι παλιότερα. Ένας λόγος ο οποίος υπήρξε η ανάγκη να δημιουργηθεί το Crow ήταν το ότι δεν υπάρχουν πολιτιστικοί χώροι στο κέντρο πολλοί, είτε επίσημοι και, πώς να το πω, commercial χώροι, ας πούμε, μουσικές σκηνές, κλαμπ κτλ, τα οποία να απευθύνονται στην πιο εναλλακτική, ας πούμε, πλευρά του πολιτισμού. Οπότε, ρε παιδί μου, σίγουρα και να μην θέλαμε εμείς να είμαστε κάτι τέτοιο, εξ ανάγκης γίναμε ένα σημείο αναφοράς στον κόσμο τον οποίο έχει την ανάγκη είτε να εκφραστεί, είναι καλλιτέχνης και άρα θέλει μια σκηνή στην οποία, ρε παιδί μου, έναν χώρο έκφρασης για να επικοινωνήσει την τέχνη του, είτε είναι άνθρωπος ο οποίος θέλει να δεχτεί αυτή την τέχνη και με έναν τρόπο να εκφραστεί και πάλι μέσα, ας πούμε, από το χώρο αυτόν. Το μέλλον είναι σκοτεινό. Αυτό έχω να πω. Δεν ξέρω που θα βγει αυτό το πράγμα, δεν ξέρω πόσο θα αντέξουμε να είμαστε μέρος από αυτή τη κατάσταση που πάει να δημιουργηθεί αυτή τη στιγμή εδώ. Και γι' αυτό λέω, μας αγχώνει, ακόμα δεν μας πιέζει για έξοδο, αλλά αισθανόμαστε σίγουρα μια ψυχολογική πίεση. Υπάρχουν τρόποι να αντισταθούμε και γι' αυτό ανέφερα το ότι υπάρχουν ήδη κινήσεις, μπορεί να μην είναι πολιτιστικού τύπου και να αναφέρονται στα πολιτιστικά, αλλά είναι πολιτικές κινήσεις, κοινωνικές κινήσεις ενάντια στις βραχυχρόνιες μισθώσεις και στην τουριστικοποίηση, ας πούμε,
του κέντρου και των περιοχών, ας πούμε, γύρω από αυτό, που αυτό είναι σίγουρα μια πρώτη απάντηση. Εγώ δεν έχω νιώσει να γίνεται κάτι συλλογικό σε αυτό, γιατί και αυτό είναι ένα άλλο πολύ δύσκολο κομμάτι, ας πούμε. Σε ένα φανταστικό σενάριο ή και πιο ρεαλιστικό θα μπορούσε να οργανωθεί ένα τέτοιο δίκτυο, ας πούμε, και να έρθει σε επαφή με το δήμαρχο και να του πει υπόδειξε εσύ ένα χώρο αχρησιμοποιητό, μια γειτονιά, η γειτονιά είναι αχρησιμοποιητό, μερικά χρησιμοποιητά κτίρια. Θα ήταν fair enough αυτό, αλλά είναι πιο πολύ επιστημονικής φαντασίας. Πολύ. Να βρούμε τρόπους να έρθουμε πιο κοντά τα άτομα που χρειαζόμαστε αυτό το πράγμα. Το να μπορέσεις να το κάνεις για σένα ως ανάγκη, ήδη γεννά το χώρο και τη δύναμη να ψάξεις πώς θα το μοιραστείς αυτό το πράγμα. Τώρα, για το Κράου και για το κάθε Κράου, επειδή ακριβώς με έναν τρόπο οι άνθρωποι που το χτίσαμε εδώ τον χώρο, είμαστε άνθρωποι οι οποίοι είχαμε μεράκι και θέλαμε να κάνουμε αυτό που κάνουμε και με έναν τρόπο είδαμε αυτά τα 2 χρόνια ότι υπάρχει και η ανάγκη, αυτό που προείπαμε και πριν, δεν νομίζω ότι θα χαθεί. Είτε είναι εδώ, είτε είναι κάπου αλλού, είτε είμαστε εμείς, είτε είναι κάποιοι που εμπνευστήκανε από αυτό που έγινε εδώ πέρα και θα κάνουν κάτι ανάλογο. Δεν νομίζω ότι θα χαθεί. Θέλω να πω ότι υπάρχει τέτοια έντονη ανάγκη έκφρασης στον κόσμο, που τέτοιοι χώροι είναι τόσο απαραίτητοι που τους δημιουργεί από μόνη της η ανάγκη. Big on the night.